κοριτσάκι που το έλεγαν Μαρία έπινε νερό με ένα πλαστικό μπουκάλι. Μόλις η Μαρία ήπιε το νερό, πήγε να το πετάξει στα σκουπίδια. Και τότε το μπουκάλι της λέει πού πας να με πετάξεις? Και πού θες να σε πετάξω? Στον κάδο ανακύκλωσης φυσικά. Και τι είναι αυτό? Είναι ένας κάδος με 3 βελάκια. Κατάλαβες? Ναι, και μου αρέσει πολύ. Ωραία. Τώρα μπορείς να με πετάξεις στην ανακύκλωση εμένα και όλα τα υπόλοιπα σκουπίδια. Φυσικά και μπορώ. Και τώρα που έμαθα τόσα πολλά για την ανακύκλωση, θα ακολουθώ πάντα τις οδηγίες. «Μπράβο Μαρία, αυτό θέλω να κάνετε όλα τα παιδιά πάνω».